Καλημέρα. Παρακαλώ. Εσείς γνωρίζετε μας επιβάλλετε αυτό το παράδειγμα. Αφού είναι ακίνδυνο, παντελώς ακίνδυνο, τώρα που δουλεύουν οι άνθρωποι, τι δεν το έχετε σβηστό τότε? Είναι κάτι το οποίο δεν νομίζω ότι πρέπει να σας απαντήσω. Ακριβώς αυτό έχετε, πάντα τα απόρριτα. Μα δεν είναι κοροϊδία, εμπεγμός, καταλάβετε. Μας παίζετε, μας κοροϊδεύετε. Αυτό απευθύνεται σε μένα. Ναι, γιατί κάτι δεν μπορείτε να μου απαντήσετε. απαντήσετε. Η μονάδα είναι το ελληνικό κράτος. Εντάξει. Και εγώ Να μην κοροϊδεύετε κάνω εδώ, όπως κάνετε και εσείς. Μα δεν κοροϊδεύουμε. Δεν μπορώ όμως να σας εξηγήσω. Αφού είναι ακίνδυνο, γιατί δεν το έχετε να δουλεύει? Για την ασφάλεια του ελληνικού λαού, τάχατες. Όλος αυτός ο επαγγελματισμός. Για να σας βγάλω την απορία λοιπόν, για να σας ευχαριστήσω κιόλας για αυτή την ερώτηση που θέτετε, το ραντάρι εκτός ηλικίας έχουμε πρόβλημα. Περιμένουμε ανταλλακτικό. Θέλετε το μεσημέρι που θα έρθει το αεροπλάνο και θα πάρουμε το τελετικό να είστε μπροστά και θα το αλλάζουμε? Όχι, όχι. Κάλυψα. Εξοργισμένο να είναι. Είναι ο πλέον εμπεγμός, ο μεγαλύτερος εμπεγμός που δεχόμαστε. Μας το επιβάλλετε, μας κοροϊδεύετε, συνεχώς μας κοροϊδεύετε. Αλλά να ξέρετε ότι αυτά θα τα βρείτε μπροστά σας. Σας το λέω. Γιατί εμένα με κοροϊδεύετε. Συγγνώμη, ο κύριος με τραβάτε βίντεο αυτή τη στιγμή. Ποιος θα με ρωτήσετε? Γιατί? Ξέρω εγώ. Εντάξει, προσωπικά δεδομένα. Δεν υπάρχει προσωπικά. Γιατί εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση, αλλά και το κάνετε κρυφά. Εντάξει, δεν κάνουμε κρυφά. Αλλά αυτό το πράγμα, καταρχάς είμαστε στο χώρο. Σε αυτό επιτρέψτε μου. Είμαστε στο χώρο μας, να το ξέρετε. Αν πάτε και δείτε τα χαρτιά, μέχρι το φυλάκι είναι χώρος της Μονής. Γι' αυτό που είναι οι άνθρωποι. Όχι μέχρι το φυλάκι. Μέχρι το φυλάκι. Να ψάξετε τα χαρτιά να δείτε. Ο χώρος. Και σε αυτό θα διαφωνήσω, γιατί τα δικά μου τα χαρτιά, τα τοπογραφικά όλα είναι η γραμμή του κύριου. Εντάξει. Να τα βρείτε τα χαρτιά, να μην. Γιατί την άλλη φορά δεν τα βρίσκατε χαρτιά. Δεν βρίσκατε φορά. Έχετε απευθυνθεί σε μένα και σας αρνήθηκε κάτι? Όχι. Δεν λέω για εσάς προσωπικά. Εσείς εκπροσωπείτε ένα φορέα. Αφήστε εκεί. Δεν μιλάω εσάς, μιλάω στο φορέα. Έτσι, γιατί απευθύνομαι στο φορέα στο Υπουργείο και βρίσκουμε κλειστές πόρτες, εθνική ασφάλεια, κολοκύθια με τη ρίγανη. Όλα είναι απάτη. Ζούμε μια απάτη. Μας κοροϊδεύετε, ο φορέας μας κοροϊδεύει και εμείς θα κινηθούμε με ειλικρίνεια και ευθύτητα. Ξέρετε πολύ καλά ότι δεν σας έχει αρνηθεί ποτέ κανένας. Ποιος έχει αρνηθεί? Όλοι. Ούτε ο διοικητής μας. Όλοι. Αυτά είναι κολοκύθια με τη ρίγανη. Είναι απάτη όλα αυτά τα οποία κάνετε εδώ. Εξηγήστε μου, γιατί μάλλον δεν ξέρω εγώ κάτι. Προφανώς δεν ξέρουμε εμείς, γιατί δεν μας ανοίγετε αυτά που πρέπει. Και καταρχάς αυτό για να γίνει έπρεπε να είχατε πάρει από Υπουργείο Πολιτισμού από φορείς. Δεν παίζει ρόλο επειδή είστε εθνική ασφάλεια. Είστε δίπλα σε ένα μνημείο. Και το έχετε έτσι το είχαν καταντήσει και και εσείς όπως το καταντήσατε. Μα αυτό είναι εδώ πέρα 5 λεπτά και μιλάτε για εθνική ασφάλεια. Ναι. Εγώ σας έχω πει κάτι για εθνική ασφάλεια και σας έχω αποκρύψει απευθυνθήκαμε στους φορείς εδώ. Με ποιες άδειες βγάλατε? Οι φορείς, σαφώς και οι φορείς αυτοί είναι ανώτερα από τη μονάδα εδώ πέρα, είναι ανώτερα από μένα και σαφώς έχω μια καλύτερη άποψη από αυτή που σας εθνική ασφάλεια, μην μιλάτε. Θα κάνουμε ό,τι θέλετε, εθνική ασφάλεια. Εμείς να ξέρετε, δεν πολεμάμε τα πρόσωπα, πολεμάμε αυτό που γίνεται. Δεν μπορώ να σας καλύψω μάλλον εγώ στο επίπεδο που έχω. Τι να σας πω. Μα δεν σας ζήτησα να με καλύψω. Απλώς σας λέω ότι αυτό που κάνετε δεν είναι σωστό χωρίς την άδεια του διοικητή. Αυτό που γίνεται, γιατί έγινε αυτό με σωστές άδειες? Επιτρέψτε μου να αποχωρήσω. Είναι πάρα να αποχωρήσετε. Καλημέρα σας. Απλώς είναι, γι' αυτό πάμε όπως πάμε και σαν κράτος. Γιατί ο ένας κοροϊδεύει τον άλλον.